Την τελευταία του πνοή άφησε το πρωί στο Λαϊκό Νοσοκομείο της Αθήνας, όπου νοσηλευόταν με καρδιακή ανεπάρκεια ο Νικήτας Βενιζέλος, γιος του Κυριάκου Βενιζέλου και της Μαρίκας Ρούσου, εγγονός του Ελευθέριου Βενιζέλου. Μετά το θάνατο της πρώτης του γυναίκας, μόνο η Ελλάδα μετρούσε. Τίποτα άλλο δεν τον ενδιαφέρει. Ο Νικήτας Βενιζέλος δραστηριοποιήθηκε στην πολιτική τόσο κατά τη διάρκεια της Χούντας όσο και μετά. Την περίοδο της Χούντας μάλιστα υπήρξε ενεργό μέλος του αντιστασιακού κινήματος. Μετά την πτώση της δικτατορίας ήταν υποψήφιος με την ΕΔΙΚ, με την οποία και εξελέγει δύο φορές βουλευτής, ενώ συνεργάστηκε και με την πολιτική άνοιξη, καταφέροντας να εκλεγεί βουλευτής για τελευταία φορά το 1993. Στην αρχή, στην πρώτη εκλογή, ήταν εύκολα τα πράγματα, διότι Ελευθέριος Βενιζέλος, εγγονός, τον ψηφίσουν, το ίδιο είναι. Βεβαίως, δεν μπορείς να είσαι ίδιος, θα είσαι διαφορετικός. Προσπάθησα να δείξω τον δικό μου χαρακτήρα πάντοτε, αλλά πάντοτε είχα τη σκιά του Ελευθερίου Βενιζέλου από πάνω. Περιμένανε δηλαδή να κάνω θαύματα. Και νομίζω ότι αυτό ήταν η μεγάλη μου δυσκολία στην πολιτική. Ότι σου λέει εγγονός ο Ελευθερίου Βενιζέλου θα κάνει τα ίδια. Γίνονται αυτά τα πράγματα, δεν γίνονται. Ο Νικήτας Βενιζέλος ήταν από τους ανθρώπους που γνώρισαν τη σύγχρονη ιστορία της χώρας ζώντας δίπλα στον Εθνάρχη. Και όταν κέρδιζε τις εκλογές του 20, είχε συμφωνήσει με τις μεγάλες δυνάμεις να πάρουμε εμείς την Κωνσταντινούπολη και να μείνει στρατός ελληνικός στη Σμύρνη για να προστατεύσει τους Έλληνες. Γιατί ήταν περίπου 400.000 Έλληνες στη Σμύρνη. 300.000 θυμάμαι. Ήταν πολλοί Έλληνες. Αυτά τα δύο πράγματα. Ότι αν κερδίσαμε τις εκλογές, του είχαν υποσχεθεί ότι θα του παραχωρήσουν την Κωνσταντινούπολη, δηλαδή θα μας άφηνε να πάρουμε την Κωνσταντινούπολη και ότι θα αφήναμε ελληνικό στρατό στη Σμύρνη. Ο ίδιος είχε ισχυρές αναμνήσεις από τον παππού του, ο οποίος άλλωστε ήταν και αυτός που σημάδεψε τη ζωή του. Πολύ δυναμικός πολιτικός, ο οποίος είχε τις απόψεις του και κατά κάποιο τρόπο μπορούσε και να τις επιβάλλει. Όχι μόνο να πείσει, αλλά και να επιβάλλει.